Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο μου βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι με tanks. Για με, ένα δεύτερο παιχνίδι, εκτός από το Tank Stars. Λοιπόν, ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, θα πάρω αυτό εδώ, γιατί δεν έχω λεφτά. Λοιπόν, ωραία. Με αυτό κουνιόμαστε και με αυτό. Με αυτό πυροβολάμε. Ωραία. Ωραίο είναι το παιχνίδι. Ωραίο φαίνεται. Ωραία. Και φαίνεται δεν θέλει ίντερνετ. Λοιπόν, πάμε να ξαναπαίξω. Λοιπόν, πάλι θα πάρω το free. Ναι, ξέρω. Λοιπόν. Αλλά τι άλλα πράγματα έχει, κάτι θα έχει. Και άλλα πράγματα θα έχει. Λοιπόν, εδώ τι έχει. Εδώ έχει για να πάρουμε και άλλα πήγα να πω pranks. Εδώ είναι για να πάρουμε και άλλα tanks. Λοιπόν, για να δούμε πόσα έχουμε. Έτσι. Το πιο ακριβό είναι αυτό εδώ με τις 15.000. Γιατί. Λοιπόν. Και αυτό κάνει 500 διαμάντια. Οκ. Κάτι άλλο. Όχι, αυτά. Εντάξει, απλό παιχνιδάκι. Δεν είναι μεγάλο. Τώρα έχουμε δύο. Όπα. Όσο πάει δυσκολεύει. Πάρε εσύ αυτές. Ωραία. Το σκοτώσαμε. Ελπίζω να μην βγει άλλο. Νομίζω θα βγει άλλο. Εντάξει. Δεν πυροβόλησε. Λοιπόν. Πήραμε 160 ευρώ. Ωραία, ποιο να πάρουμε. Αυτό θέλει ίντερνετ για να το πάρεις. Θέλει να δεις 5 διαφημίσεις. Και το άλλο 3. Ενώ όλα τα άλλα θέλουν λεφτά διαμάντια. Λοιπόν, εγώ λέω να πάρουμε αυτό εδώ. Με τις 2.000. Τι είναι αυτό, έχει ένα σταυρό πάνω. Που δεν ξέρω τι είναι αυτό. Έχει παραπάνω ζωή. Ή να πάρω αυτό. Νομίζω συμφέρει αυτό γιατί δείχνει 2 μπάλες. Καλά, θα πάρουμε πρώτα αυτό για αρχή. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να παίξουμε τώρα. Δεν νόμιζα να το τερματίσουμε όλο σήμερα. Φαίνεται απλό, αλλά θέλει να παίξεις. Τώρα. Τώρα τι θα γίνει. Θα είναι μόνο αυτά. Ή θα βγουν κι άλλα. Θα είναι και τα άλλα. Είναι μόνο αυτά στο παιχνίδι. Λογικά θα είναι και άλλο, πιστεύω. Πρέπει να με πετύχει. Γεια μου. Τώρα κάποιο διαφορετικό tank. Όχι. Λοιπόν, 5 level. Ωραίο παιχνίδι. Λοιπόν. Αλλά δεν μας βγάζει πόσο βάζουμε. Μπορεί να μας βάζει πιο μετά. Μπορεί να μας βγάλει πιο μετά. Λοιπόν. Warning. Τι έγινε. Να, ένα καινούριο τάγκ. Όπα ρε, τι είναι boss. Έχει και ασπίδα. Πώς νικείται αυτό. Φύγε. Αυτόν εδώ να σκοτώσουμε. Τον τέτοιο. Τον λέγεται. Τον αλτάμπουρα λοιπόν. Εσύ τι πετά. Τόση. Εντάξει. Τι είναι αυτό. Περίμενε λίγο. Πήραμε αυτό το τάγκ που έκανε 500 διαμάντια. Απίστευτο. Άρα μας δίνει κιόλας. Τότε ναι. Άμα είναι μας τα δώσει όλα. Τι είναι αυτό. Μισό λεπτάκι. Όλα πέρναγαν να... Κάτσε. Όχι αυτό. Γιατί αυτό περνάει οι σφαίρες του από μέσα. Οκ, καλό. Να, γιατί άμα δείτε... με πάει λεπτά. Γιατί άμα δείτε όταν οι άλλοι τα πετάνε, πετουλάνε. Δείτε. Πώς μπορώ να πυροβολάω από εδώ. Είναι κανονικό τάγκ, απλά αυτό που κάνει έχει μια σούπερ δύναμη να περνάνε ανάμεσα στις σφαίρες του. Σκότωσέ τους. Θα έκανε ωραία και άλλο να περαγανάμε. Ένας κυτρινούλης. Και δεν είναι boss.
ένα καινούργιο τάγκ. Φύγε. Εσύ τι είσαι? Εσύ νομίζω είσαι αυτό με τα 300 διαμάντια. Τι κάνεις? Για δείξε. Τι κάνεις εσύ? Δεν με σκύλεσαι σε λίγο απόσταση, γιατί εγώ θα πεθάνω σε λίγο. Τι κάνεις? Ωνα! Τώρα θα μου δείτε εδώ. Άλλη μια με το τέλειωσε. Πάτα. Έλα. Πέθανε. Ωραία. Πάμε πάλι. Ωραία. Το free θα πάρω. Ου. Μη. Παιδιά, δεν είναι και τόσο εύκολο να το χειρίζεσαι αυτό. Γιατί αν τον κουτουλάνε πηγαίνουν παντού. Εντάξει. Πιστεύω νομίζω το άλλο που είναι και το αρχικό πιστεύω είναι καλύτερο από αυτό. Εντάξει, απλά περνάνε. Περίμενε, το έδατε αυτό έτσι. Σε μία φάση δεν πέρα να σφαίρεις. Εγώ μετά από αυτό το γύρο θα βάλω το κανονικό τάγκ. Μα είναι ωραίο που περνάει ανάμεσα, αλλά δεν κάνει τόσο δουλειά. Ενώ αυτά που κουτουλάνε και πηγαίνουν παντού, τι πάνε, εσύ σας σπίδα. Μη. Hey. Εντάξει. Πέθανε. Πήραν 280. Όσο πάει παίρνουν και πιο πολλά λεφτά, περίμενε λίγο. Εσύ πετάς 3 μπάλες, Οκ. Θα πάρω εσένα. Θέλετε να είμαστε το αρχικό να είναι πιο δύσκολο? Καλά, θα δούμε. Τι, με πέτυχε. Ο κυτρινούλιας κι άλλος. Στην αρχή αυτοί προστατεύονται για λίγο, αλλά αν τους πετάξεις πολλές, φεύγει ασπίδα. Με παγίδευσαν πάλι. Φύγετε, θα πεθάνω. Πάρτε τα. Υπήρχε και ένα παλιό παιχνίδι παλιά. Καλά, όχι πολύ παλιό. Που το έχουν βγάλει, νομίζω. Με σκότωσα. Και αυτό με τάγκς, ήταν ωραίο αυτό. Λοιπόν, πάμε για άλλη μια φορά. Μη. Δηλαδή δυσκολέψει το παιχνίδι. Βοήθεια. Πάρταση. Κλέβεις, πήγε. Μήπως γίνεται να βάλει και εγώ σπίδα? Μάλλον όχι. Ρε, τι γίνεται? Όχι. Κοίτα, θα σκοτώσω αυτόν γιατί αυτός έρχεται από εδώ. Είναι μια... τώρα με παγίδευσε πάλι. Εντάξει. Όχι. Προβόλησε ρε. Πάρτα. Πάρε. Όχι. Παραλίγο να με πετύχει. Λίγο ακόμη να προχωράει η μπάλα θα με πετύχαινε. Λοιπόν, φύγε. Πέθανε. Λοιπόν, σε λίγο φτάνουμε στις 2000. Θα πάρουμε το τάγκ. Φύγε. Φύγε. Πυροβόλησε. 3. Θα πεθάνω, βοήθεια. Δεν μπορώ να τα αντέξω αυτά. Και εδώ είναι πολύ ωραία για να με παγιδεύσουν. Πάρε αυτά. Πάρτε τα. Όχι. Μην έρθεις εσύ από εδώ. Δείτε εδώ ρε. Με παΐδευσαν. Μη. Έφυγα. Πάρτε αυτά. Μη. Θα πεθάνει παιδιά. Παιδιά, βοήθεια. Είναι δύσκολο το παιχνίδι. Όταν το παίξω κανονικούσκι. Πάμε πάλι. Για άλλη μια φορά. Πάρτε. Δεν θα σας αφήσω να έρθετε. Μη. Πάρτο. Το σκότωσα. Εντάξει, πιστεύω 2 μπορώ να τα νικήσω. Δείτε εδώ ρε, το προστάτησα. Φύγε, απατεώνες. Φύγετε. Μάλλον αυτό το τάγκ έχει αυτή την ασπίδα στην αρχή. Άλλη μία φορά θέλω να παίξω.
Θα πάρουμε τη σειρά, λέω. Βέβαια αυτά εδώ θέλουν διαφημισούλα. Εντάξει, με ενδιαφέρουν τόσο νομίζω. Ή βασικά νομίζω εσύ πετάς δύο μπάλες. Εσύ τι κάνεις? Ξέρεις τι κάνει. Α, δείχνει κιόλας τι κάνει. Α, σε κάθε πυροβολιά να τα βρούμε λίγο. Τι κάνει? Οπα. Κατάλαβα τι κάνεις εσύ. Σου δείχνει. Λοιπόν, εσύ, ναι, σε είδαμε. Εσύ, ναι, εσύ με την ασπίδα. Εσύ τι είσαι? Κάνει πιο πολύ damage. Κάνει κάποιο σαν boom. Λοιπόν, εσύ τι κάνεις? Οπα. Α, μου πυροβολείς κάποιον πετάμε στο κερανίο. Καλό, χρήσιμο. Αυτό πετάει 3 μαζί και εσύ εντάξει. Ναι. Τώρα ποιο είναι το πιο χρησιμότερο? Δεν ξέρω ποιο να διαλέξω. Αυτό μ' αρέσει. Μ' αρέσει και το χρώμα του. Εσύ ξέρω ποιο να πάρω. Να πάρω σένα. Δεν ξέρω τι να πάρω. Εσύ. Πιο καλό μου φαίνεται εμένα ότι το καλύτερο είναι αυτό εδώ. Πιστεύω. Γιατί έρχονται και όλοι μαζί και σε παγιδεύουν. Ή και αυτό είναι ωραίο. Αυτό είναι σχεδόν το διπλάσιο από αυτό. Και πάντων, θα πάρουμε αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε άλλη μια φορά. Ωραία. Ελπίζω να νικήσουμε. Για να πάρουμε το τάγκ. Βοήθεια. Πάρτε τα από εδώ. Πάρε άλλη μια. Πάρε. Ό,τι σκότωσα. Όχι πάλι. Ποιος θα είναι ο καινούριος? Ναι. Όταν λέει warning θα ξέρετε ότι θα γνωρίσουμε και ένα καινούριο tank. Από κοντά. Φύγετε όλοι σας. Άρα τώρα θα υπάρχει και αυτό, πολύ ωραία. Εσύ τι κάνεις? Δεν είναι. Πυροβόλαμε μία. Μη φοβάσαι, πυροβόλαμε. Μπράβο σου. Είσαι και άστοχος. Μη φεύγεις, πυροβόλαμε. Ρε. Έλα, πυροβόλαμε, έλα. Τι έκανε? Με την πρώτη ή με τη δεύτερη τώρα? Δεν το ξανά. Δεν θέλω να το ξαναδώ. Δεν το ξαναδώ μπροστά μου αυτό. Δεν θέλω να το ξαναδώ μπροστά μου. Είδατε τι μου έκανε? Με σκότωσε με τη μία. Δεν θέλω να πάρω αυτό. Αλλά μετά το παιχνίδι είναι πανεύκολο. Λοιπόν, φύγετε όλοι σας. Όταν σκοτώσω μάλλον ένα θα βγει αυτό το warning. Που δεν θέλω να το δω. Όχι, μη. Όχι. Βοήθεια. Πάρτα. Όχι. Ή απλά επειδή είναι boss. Με σκότωσε με τη μία. Μπορεί. Να τη σκοτώνει με τη μία. Μη. Πάρτα. Ναι. Για έλα εσύ εδώ που πάει να κρυφτείς. Κλώσω να βρει την καλύτερη ψώνα. Δηλαδή εδώ μπορεί να σε παϊδεύσει. Ναι. Δεν είναι και πολύ καλός ο χειρισμός. Για περίμενε λίγο. Σε κάθε warning που μας δείχνει το παίρνουμε αυτό το τάγκ. Αλλά όχι πριν που ήταν το κίτρινο. Ή μας είναι απλά ένα τάγκ κάθε φορά. Εντάξει. Θα πάρω αυτό εδώ. Που έκανε τόση δουλειά. Για να δούμε. Να σκοτώνω με τη μία. Να πήραμε και λίγα διαμάντια. Οκ, καλό. Για να δούμε. Αλλά όμως θα βγάζει και κόκκινα. Για να δω. Λογικά θα βγάλει. Για ρίξε μία. Ρίξε. Ρε φίλε. Κάνει πολύ. Οπα. Αυτό είναι καλό τάγκ. Να ένα. Φύγε. Όχι. Αλλά αυτό είναι το θέμα. Όχι ρε φίλε. Εντάξει, να χρησιμοποιώ αυτό. Μου φορές το κλασικό και είναι αυτό εδώ. Αν μου δίνει κάτι άλλο, δεν ξέρω τι θα έκανα. Άντε μεταξύ μου να πάρω το τάγκ που έπρεπε. Που ήθελα. Πάρ' το. Έλα. Βοήθεια. Μη. Ρε. Μπορώ να το πετάω. Όχι πάλι. Θα πετάω έτσι συνεχόμενα. Δεν μπορεί τώρα να έρθεις. Λέτε να πετάω κάπου από μια μεριά συνεχόμενα και από την άρχονται και να πεθαίνουν.
Καλό, αλλά μετά θα είναι πανεύκολο. Α, όχι. Εδώ πέρα δεν μπορώ να το κάνουμε, νομίζω, γιατί μπορεί να είναι από δύο πλευρές. Αλλά από εδώ λέει θα έρθουν όλοι. Οπότε πυροβολάμε συνέχεια. Τώρα δεν μπορεί να έρθει κανείς. Βασικά δεν μπορεί να με αγγίξει κανείς. Αυτό δεν πέθανε τόσο εύκολα. Εσείς θα πεθάνετε. Δεν το ρισκάρω μετά. Βασικά εντάξει, έρχεται. Πάρτε. Σόφα. Δεν την πέτυχε καμία του. Έρχεται. Παρά αυτές. Δεν την πέτυχε πάλι. Παρά αυτές. Γρήγορα, μπάλες. Ναι. Μπράβο. Όπα. Μην περίμενε. Μπορούμε να μαζέψουμε για σένα. Θα πάρω σένα. Για να σε δοκιμάσω. Για να δούμε. Α, είπα κι εγώ. Λοιπόν. Εντάξει. Δεν χρησιμεύει πολύ. Δεν μπορεί να το υπολογίσει. Βοήθεια. Βοήθεια. Όπα. Λοιπόν. Αν πάει έτσι, ωραία. Όχι, θα με σκοτώσει. Λέω να μην το ξαναβάλουμε. Λοιπόν, θα βάλω αυτόν εδώ. Αυτό εδώ. Λοιπόν. Που ήταν καλό. Όπα, τώρα έχουμε 3 πλευρές. Βοήθεια. Σκότωσε τον. Όχι. Μη. Πάρτινα. Ένα σκότωσα. Σκότωσα τον πρώτο. Λοιπόν. Όχι, με παγίδευσα πάλι. Φύγε. Όχι, εσένα. Μη ρε φίλε. Αν μου πετύχαν αυτές 3 μπάλες, θα είχα πεθάνει τώρα. Φύγε. Εντάξει, έφυγε. Αλλά έχουμε κι άλλο. Φύγε. Μη. Τη γλιτώσαμε. Λέω να κλείσω εδώ πέρα και να πετάω συνέχεια μπάλες. Και έτσι είμαι προστατευμένος, εντάξει, νομίζω θα πέθαινα. Λοιπόν, και παίρνει 360 ευρώ, δηλαδή σε λίγο θα παίρνουμε κάθε φορά 1000. Α, βασικά όσο πηγαίνει θα παίρνει πιο πολλά λεφτά. Okay. Δώσε. Μη. Ο σκοπός μας τώρα ποιος είναι? Νομίζω είναι 2 πράγματα ο σκοπός μας. Για να νικήσουμε αυτό εδώ το παιχνίδι. Πήγε. Νομίζω είναι να πάρουμε όλα τα tank και να νικήσουμε όλες τις πίστες, όλα τα level. Αλλά δεν ξέρω πόσα είναι. Δεν ξέρουμε. Θα δούμε μετά, θα ψάξω λίγο μήπως δείχνει. Άμα ρίχνω συνέχεια δεν υπάρχει περίπτωση να με νικήσει. Τι λες. Μη. Για να πίσω. Πέθανε. Ωραία, και πήραμε 390 ευρώ. Για να δούμε. Πατάω κάπου. Α, μέχρι τη στιγμή έχω σκοτώσει 72 και έχω πεθάνει 5. Αλλά level 15. Ναι, αλλά μέχρι πόσο? Μέχρι πότε τελειώνει? Μέχρι πόσο πάλι? Λοιπόν, μήπως δείχνει εδώ? Εδώ τι δείχνει? Ναι. Μπα. Δεν λέει. Εκτός άμα δεν σταματάει ποτέ. Τι? Μη. Σκοτώστε τον. Πάρε λίγες μπάλες. Καμία δεν τον πέτυχε. Πάρε άλλες λίγες. Πάλι δεν τον πέτυχαν. Αυτό τουλάχιστον τον πέτυχα. Άντε bye. Έλα. Ωραία. Όχι, πιο καινούργιο τα... Μη μου πεις. Μη μου πεις. Τι βάψαμε. Όχι. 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 Μη σε βλέπω.
Σε βλέπω. Έλα εδώ. Ναι, τον νικήσαμε. Και πήραμε άλλο ένα τάγκ. Για να δούμε, εσύ κάνεις καλή δουλειά. Για να δούμε. Μη. Καλό είναι ρε. Καλό. Καλά, χρησιμοποιείς αυτό. Κάνει good job. Αλλά νομίζω πιο πολύ κάνει το άλλο ρε. Ωραίο αυτό, θα πάρω αυτό. Τον επόμενος. Πριν εμφανίστηκε ο Πρασινάκιας. Όχι. Όχι. Ξέρεις τι. Δεν γίνεται. Πάρε. Σε τρώγα ο ίδιος λοιπόν. Πάρτε εσείς. Πάρε. Όχι, όχι, όχι. Θα πεθάνω. Πάρ' το. Σε βλέπω. Πικ. Όχι. Hello. Όχι. Λοιπόν, λέω να σταματήσουμε εδώ το βίντεο. Πιστεύω καλά ήταν για σήμερα. Και την άλλη φορά λογικά θα κάνουμε το τελευταίο part. Ή μπορεί να κάνουμε και το... Μπορεί να κάνουμε 3, δεν ξέρω πώς θα μπορεί να κάνουμε. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Άντε, γεια.